Με τον σύντροφο τον Τάσο τον Πέτκου θα συντονίσουμε την παρουσίαση των υποψηφίων και τη συνέντευξη τύπου που θα ακολουθήσει. Βιογραφικό σημείωμα του συντρόφου Πασχαλίδη Ονούφριου, γνωστού Νάκη. Γεννήθηκε το 1954 στην Έδεσα, όπου και κατοικεί μέχρι σήμερα. Είναι απόφοιτος της φαρμακευτικής σχολής της Μπολόνια, Ιταλίας και διατηρεί δεκαετίες τώρα φαρμακείο στην Έδεσα. Η οργανωμένη πολιτική διαδρομή του συνοψίζεται με μια διάκοπη πορεία στη γραμμή Ρήγας Φεραίος, Κουκουέ Εσωτερικού, Συνασπισμός, ΣΥΡΙΖΑ. Από το 1992 μέχρι και το 2013 ήταν γραμματέας της τοπικής οργάνωσης του Συνασπισμού και του ΣΥΡΙΖΑ Έδεσας και στο διάστημα αυτό ανέλαβε αρκετές φορές καθήκοντα ως γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής Πέλας. Συμμετέχει ενεργά στην κοινωνική, πολιτιστική και αθλητική δράση της Έδεσας μέσα από συλλόγους, κινήματα και φορείς. Από το 1986 και για 5 συνεχόμενες τετραετίες διετέλεσε εκλεγμένος δημοτικός σύμβουλος του Δήμου Έδεσας. Θήτευσε ως αντιδήμαρχος πολιτισμού, τουρισμού, κοινωνικής πολιτικής, πρόεδρος δημοτικής επιχείρησης και πρόεδρος παιδικών σταθμών. Ήταν υποψήφιος βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ το 2009 και το 2012. Σύντροφε Νάκη Πασχαλίδη. Θα μιλήσω από ένα γραπτό κείμενο για να έχω και το ελάχιστο χρόνο που δικαιούμαι. Ένα είναι ξεκάθαρο σήμερα και θα παλέψω όσο μπορώ γι' αυτό. Ανατροπή για να δει ο νομός Πέλας το μέλλον του. Σε έναν τόπο που παρά το ότι είναι καθαρά παραγωγικός, στενάζει. Περνάνε δύσκολα και οι άνθρωποι του δείχνουν μεγάλη ανησυχία για το μέλλον τους. Η αριστερά σήμερα είναι η ελπίδα. Η στήριξη της δικής μου υποψηφιότητας αφορά τη στήριξη της αριστεράς, της ευθύνης, της έμπνευσης, της δημιουργίας. Να δώσουμε ευκαιρία στους πολλούς, στους νέους ανθρώπους, στους νέους αγρότες, στην ελληνική επιχειρηματικότητα, στη καινοτομία, στο δικαίωμα στην εργασία. Μόνο αν τα παιδιά μας, τα παιδιά όλων μας, έχουν προοπτική να γίνουν καλύτερα από εμάς, τότε μόνο η κοινωνία θα πάει μπροστά και ο τόπος θα έχει μέλλον. Η ενασχόλησή μου ενεργά, έχοντας εκλεγεί ως Δημοτικός Σύμβουλος, ως Αντιδήμαρχος στους τομείς τουρισμού, πολιτισμού, αθλητισμού, κοινωνικής πολιτικής, τοπικής ανάπτυξης, έχει αυτή τη διάσταση. Την ανάπτυξη μέσα από την κοινωνική συνοχή, την κοινωνική συμμετοχή. Θέλουμε εκπαίδευση. Δεν είναι δυνατόν στη χώρα του Μεγαλέξανδρου να μην λειτουργεί μια σχολή διεθνούς επίπεδου που να ασχολείται με το οικουμενικό του έργο και την παγκόσμια σκέψη του. Θα παλέψω γι' αυτό. Θέλουμε δίκτυα. Οδικό, σιδηροδρομικό και όχι μόνο. Δίκτυο που θα άρει τον ιδιωτικό αποκλεισμό του νομού μας. Είμαστε ο μοναδικός νομός που δεν έχει συνοριακή σύνδεση, χωρίς σύνδεση με την Εγνατία, χωρίς ουσιαστική σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη, χωρίς σύνδεση με τις πόλεις των γύρω νομών. Χωρίς εσωτερικές συνδέσεις παρά το μέγεθός μας. Θα παλέψω γι' αυτό. Θέλουμε ευαισθησία στις ομάδες πληθυσμού που έχουν ανάγκη. Δομές ατόμων με ειδικές ικανότητες. Κέντρα δημιουργικής απασχόλησης, κέντρα πληροφόρησης, κέντρα εθελοντισμού, κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης και εκπαίδευσης. Δομές σε ευαίσθητες ομάδες της τρίτης ηλικίας, των ΚΑΠΗ, των μονάδων βοήθεια στο σπίτι και των κέντρων ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων, όπως επίσης και την οργάνωση γυροκομείων, απελευθερώνοντας πολύτιμο χρόνο για εργασία σε νέες γυναίκες της περιοχής. Θα παλέψω γι' αυτό. Θέλουμε δομές τουρισμού. Συμμετείχα στις διαδικασίες ανάδειξης της Έδεσας και του νομού Πέλας ως τουριστικό προορισμό με το χιονοδρομικό κέντρο Βόρειας Καϊμάξλαν, με την αναπτυξιακή Πέλας, με τη δημοτική επιχείρηση της Έδεσας που μας φιλοξενεί σήμερα εδώ. Που κλείνει όπως και πολλά άλλα
έρμες στη φιλελεύθερη Λέλαπα με εργαζόμενους 12 μήνες απλήρωτους. Με τις δράσεις ανάπτυξης του ιαματικού τουρισμού και στα λουτρά πόζα Ραλμοπίας και στο λουτροχώρι Σκύδρας, όπως για την ανάπτυξη της αρχαίας Πέλας και των Οθωμανικών μνημείων Γιαννιτσών για την προσέλκυση επισκεπτών από τα Βαλκάνια. Οι θετικές επιπτώσεις έχουν τεράστια επίπτωση στη δημιουργία εκατοντάδων θέσεων εργασίας για νέους κυρίους ανθρώπους. Σήμερα βιώνουμε δυστυχώς την εκποίηση του δημόσιου πλούτου, αντί να βελτιώνουμε τις δομές και να προωθούμε τους άξιους αυτούς που μπορούν να δημιουργήσουν θετικά αποτελέσματα. Θα παλέψω γι' αυτό. Θέλουμε πολιτισμό. Θέλουμε τοπικό πολιτισμό και ανάδειξη της τοπικής ταυτότητας. Δούλεψα μέσα από το Φιλοπρόοδο Σύλλογο Μέγας Αλέξανδρος, μέσα από τον οποίο δημιουργήθηκαν δομές όπως μουσική σχολή, οδείο, σχολή ζωγραφικής, ομάδες χορών, κινηματογραφική λέσχη, ομάδες φωτογραφίες, αίθουσας εικαστικών τεχνών με αποκορύφημα την ίδρυξη και μετεξέλιξη της δημοτικής επιχείρησης ως πυρήνα δράσης με βάση το πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Έδεσας. Όλα αυτά σήμερα κινδυνεύουν. Θα το επιτρέψουμε? Όχι. Θα παλέψω γι' αυτό. Θέλουμε αθλητισμό. Ασχολήθηκα ενεργά με τον ιστορικό εδεσσαϊκό και παράλληλα με τον μαζικό αθλητισμό, δίνοντας την ευκαιρία σε εκατοντάδες νέους να ενταχθούν σε προγράμματα αθλητισμού. Ήμουνα εκεί όταν ενώθηκε το πανεδεσσαϊκό μπάσκετ. Στηρίζω κάθε αθλητική δράση που δίνει διέξοδο, αλλά απαιτούνται υποδομές. Χρόνια ακούμε για γήπεδα, για αθλητικούς χώρους. Χωρίς ενιαίο σχεδιασμό, δείτε, δεν μπορούμε σήμερα στο νομό Πέρας να φιλοξενήσουμε έστω μια πανελλήνια οργάνωση. Θα παλέψω γι' αυτό. Θέλουμε ένα άλλο κράτος. Ένα φιλικό κράτος με φιλικές υπηρεσίες. Και αυτό θα γίνει όσο αφορά εμάς με μια νέα οργάνωση των υπηρεσιών του κράτους, ώστε ο πολίτης να έχει όλες εκείνες τις υπηρεσίες που χρειάζεται για να πάει μπροστά. Όχι απλά αποκεντρωμένα, αλλά με εντελώς νέους τρόπους αξιοποιώντας την τεχνολογία. Θα παλέψω γι' αυτό. Όλα αυτά όμως θέλουν αλληλεγγύη για να αντιμετωπίσουμε πρωτίστως τη τεράστια ανθρωπιστική κρίση που αύριο, αν δεν έχει χτυπήσει ήδη, θα χτυπήσει και τη δική μας πόρτα. Κανένα σπίτι χωρίς ρεύμα, κανένας άνεργος στον δρόμο, κανένας άνθρωπος χωρίς ένα πιάτο φαγητό. Να δώσουμε χαμόγελο και ελπίδα στην Ελλάδα. Να δώσουμε κουράγιο και αισιοδοξία στους συμπολίτες μας, στην Έδεσα, την Πέλα, την Αλμοπία, τη Σκύδρα, την Κρία Βρύση, όλο το νομό Πέλας. Θα νικήσουμε. Ο λαός θα νικήσει, ο λαός θα κάνει την ανατροφή. Το μέλλον ξεκίνησε και η Πέλα είναι στήριγμα στο ξεκίνημα αυτό. Ευχαριστώ.